Λοιπόν, αυτά εδώ είναι αυτά που είναι στο ψωμί του τόστ και δεν τα πετάω. Τα κρατάω γιατί μπορείς να πιάνεις, ειδικά στον κήπο, όσοι ασχολούνται με την κυπουρική, μπορούν να πιάνουν το φυτό, το μικρό φυτό που το έχουν φυτέψει, με ένα ξυλάκι που έχουν βάλει για να το δέσουν μαζί. Να κάνουν δηλαδή αυτό το πράγμα εδώ και να μην το τραυματίσουν και να κρατάει το φυτό με το ξύλο για να μην κουνιέται από τον αέρα. Οπότε αυτά εδώ, όσοι ασχολούνται με την κυπουρική, καλό είναι να μην τα πετάξουν και γενικά να πιάνεις μερικά καλώδια μαζί. Επίσης δεν πετάω αυτά εδώ. Κάποια στιγμή τα χρειάζεσαι να δένεις κάτι, οπότε ούτε και αυτά τα πετάω. Επίσης δεν πετάω κάποια καπάκια από διάφορες συσκευασίες. Έχεις μια σωλήνα και φτιάχνεις μια κατασκευή και για να μην πατάνε αυτά οι σωλήνες κάτω στο έδαφος, καμιά φορά ψάχνεις να βρεις από κάτω να βάλεις κάτι, να μην πατάει το σίδερο στο έδαφος. Οπότε αυτά θα ψάξεις και όλο και κάτι θα βρεις. Ας πούμε αυτό εδώ ή αυτό εδώ, αν ταιριάζει, να το, αν ταιριάζει. Αν έχεις ας πούμε 4 πόδια και είσαι τυχερός και έχεις 4 τέτοια, θα σου χρειαστούν. Μπαίνουν εδώ. Μία άλλη χρήση είναι τέτοια μπουκαλάκια από κάψουλες, φάρμακα, διάφορα. Εδώ ας πούμε έχω βάλει ούπατ. Επίσης και διάφορα βαζάκια. Βολεύουν πολύ να βάζεις διάφορα ούπα. Εδώ. Αυτό εδώ. Αυτά βολεύουν πολύ.